Λοιπόν, καλησπέρα σας. Μια καινούργια εκπομπή εδώ στο NSTV. Κυριάκος Μακρύδης και Λάζαρος Μελντίτης. Καλησπέρα. Θα αναλύουμε ουσιαστικά τους αγώνες ευρωπαϊκών διοργανώσεων στο ποδόσφαιρο, Champions League, Europa League, Conference. Και θα μιλήσουμε τέλος πάντων για όλα τα παιχνίδια τα οποία είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα, τον προηγούμενο καιρό και για αυτά τα οποία έρχονται, τα οποία είναι και αρκετά σημαντικά. Και ναι, hat-trick θα λέγεται η εκπομπή, απλά σήμερα δεν είχαμε το λογότυπο έτοιμο για να το βάλουμε. Και αρχικά θα αναφερθούμε λίγο στους αγώνες στους οποίους είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα όλους όσους παίχτηκαν. Είχαμε αρχικά ένα λεπτό. Την Μπενφίκα με την Ίντερ. Ναι, απλά εδώ δεν μου εμφανιζόταν. Μπενφίκα με Ίντερ. Είχαμε Chelsea και Real που ήρθε 0-2 υπέρ της Real. Νάπολη Μίλαν και Bayern Manchester City. Νάπολη Μίλαν ήρθε 1-1. Chelsea Real όπως είπα πριν 0-2. Ίντερ Μπενφίκα που ήταν και ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας 3-3. Και Bayern Manchester City 1-1. Και οι προηγούμενοι ουσιαστικά από αυτούς, δηλαδή οι πρώτοι αγώνες ήταν Benfica Inter 0-2, Manchester City Bayern 3-0, Real Chelsea 2-0 και Milan Napoli 1-0. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε κιόλας στον επόμενο γύρο Inter Milan που είχαμε καιρό να δούμε στο Champions League. Από το 2003. Ναι, είχαμε αρκετό καιρό. Που και το είχε πάρει η Milan κιόλας. Θα είναι και πάρα πολύ ενδιαφέρον να το ξαναδούμε αυτό το πράγμα. Το derby του Μιλάνου. Στο Champions League. Είχαν καιρό γενικά. Ήταν αγώνας Europa League τα προηγούμενα χρόνια τέτοιου τύπου. Ιταλικές ομάδες γενικά, ναι, στο Champions League. Δεν πηγαίνα τελευταία χρόνια, δεν πηγαίνα καθόλου καλά. Και η Μίλαν και όλα τα προηγούμενα χρόνια με αυτά που είχε περάσει εντός εισαγωγικών Champions League δεν έβλεπε. Κάνει. Ναι, δεν έβλεπε πραγματικά. Και τώρα πραγματικά θέλουμε να δούμε τι θα γίνει. Και φυσικά έχουμε και Real Manchester City, ο οποίος ήταν πολύ ενδιαφέρον αγώνας. Πάντως γενικά νομίζω ότι η Manchester City θεωρείται φαβορή. Δηλαδή η και, City, την Bayern, ναι. Και την Bayern 3-0, αν δεν την κέρδισε. Να δούμε. Μία νίκη και μία ισοπαλία είχε. Ναι, εντάξει, στο αλλά δεύτερο. Με ένα 3-0 στον πρώτο αγώνα. Το 1-1 ήταν ο δεύτερος αγώνας. Ναι, με ένα 3-0 στον πρώτο αγώνα είχαν τελειώσει όλα. Είχαν ούτως ή άλλως. Είχε ούτως ή άλλως λήξει, ας πούμε. Και το μόνο σίγουρο θα έχουμε μια ιταλική ομάδα στον τελικό, που είναι ενδιαφέρον αυτό σίγουρα. Ναι, αυτό ισχύει, αλλά τώρα Manchester City νομίζω ότι αν τα το πάρει, εδώ τα λέμε έτσι. Είναι αντίπαλη με μια ομάδα, τη Real, η οποία δεν κάνει την καλύτερη χρονιά φέτος. Ναι. Αλλά έχει βρει, πιστεύω, το κλειδί για το Champions League. Τώρα λες για τη City. Για τη Real. Δηλαδή, ενώ και τα προηγούμενα χρόνια βλέπουμε ότι δεν κάνει την καλύτερη εμφάνισή της, πάντα το Champions League, κλασικά, με 14 κατακτήσεις κιόλας. Καλά, ναι. Γενικά, τα τελευταία χρόνια η Real, νομίζω, βασικά τη δεκαετία που πέρασε η Real είχε λίγο κυριαρχήσει στο θέμα Champions League, αλλά έχει πέσει πάρα πολύ τα τελευταία δύο χρόνια. Μετά και με τις πανδημίες και με αυτά είχε αρχίσει να πέφτει αρκετά. Και τώρα για τους άλλους αγώνες, πάρα πολύ ωραίο ήταν και Inter με την Benfica, το 3-3. Ωραίος αγώνες με ωραία γκολ. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Και Inter έβαλε πάρα πολύ ωραία γκολ. Δηλαδή νομίζω ότι της αξίζει, αν και γενικά θα προτιμούσα να περάσει Μίλαν, νομίζω ότι της αξίζει της Inter να είναι τελικό. Είναι ένας αγώνας που δεν μπορείς να προβλέψεις ποιος θα περάσει. Δηλαδή και η Μίλαν εκεί πέρα με το Λεάο που έχει τον Πορτογάλο. Ναι, βέβαια η Μίλαν δεν σταματάει ποτέ. Είχε και πιο εύκολους αγώνες εντός εισαγωγικών. Δηλαδή, της ήρθε πιο εύκολα όλο αυτό. Στον προηγούμενο γύρο ήταν με την Νάπολη. Που εγώ την πίστευα πάρα πολύ την Νάπολη, να σου πω την αλήθεια. Εγώ όχι τόσο, δεν με ενθουσίαζε. Δηλαδή, είχε κερδίσει 3-0 την Άιντραχτ και 2-0, η οποία Άιντραχτ είχε κερδίσει πέρσι το Europa, με τη Σεβίλη, αν δεν κάνω λάθος. Καλά, ναι, όμως. Ή όχι. Ή δεν ήταν με τη Σεβίλη. Νομίζω με τη Σεβίλη ήταν. Αλλά δεν το θυμάμαι κι εγώ πάρα πολύ καλά. Δεν το θυμάμαι. Νομίζω ήταν με τη Σεβίλη.
Ήταν σίγουρα στο γήπεδο της Σεβίλης πάντως. Πάντως πώς το λένε, γενικά η Μίλαν είχε πιο εύκολο. Νομίζω ότι ήρθε πιο εύκολα η κλήρωση και όλα αυτά. Αν είχε τύχει με καμιά Manchester City, δεν νομίζω να παίρναγε. Καλά, ναι, ισχύει αυτό. Ακόμα και με τη Real, η οποία την είδαμε και στην Chelsea, δεν με ενθουσίασε πραγματικά. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι. Η Chelsea έχει μια πολύ άσχημη πορεία. Έχει κάνει και πολλές μεταγραφές έτσι. Ισχύει. Τον Έντζο Φερνάντες από την Αργεντινή, που αναδείχθηκε καλύτερος νεαρός παίκτης του Μουντιάλ. Τον Στέρλινγκ, τον Κουλιμπαλί. Ναι, οι οποίοι όμως στο Champions League πραγματικά δεν έκαναν σχεδόν τίποτα. Δηλαδή και οι αγώνες τους ήταν ψηλοαδιάφοροι, ήταν λίγο. Στην αρχή κέρδισε ο λιγότερο κακός, πώς να το πω. Ναι. Κοίτα. Κάνανε και οι δύο πάρα πολλά λάθη. Η Chelsea, δυστυχώς. Και στην Premier League δεν τα πάει καθόλου καλά. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, είναι ενδέκατη. Όπως στην Premier League, εντάξει, η Arsenal κάνει φοβερή πορεία φέτος. Κάνει φοβερή πορεία που έχασε χθες 4-1 από τη City και πέρασε η City μπροστά. Η City γενικά φέτος νομίζω το έχει πάρει πολύ σοβαρά. Όπως και πέρσι, το είχε πάρει και πέρσι. Καλά, ναι, βέβαια πέρσι. Τα τελευταία χρόνια στην Premier League είναι η Liverpool με τη City βασικά. Ναι, βέβαια φέτος νομίζω είναι η χρονιά της. Δηλαδή, αν δεν το πάρει φέτος. Πότε θα το πάρει. Έχει τα τελευταία χρόνια. Είχε πάει και τελικό με την Chelsea που έχασε. Και σίγουρα μέχρι τον ημιτελικό θα φτάσει. Πέρσι δεν ξέρω αν το θυμάσαι την τεράστια ανατροπή. Με τη Real. Ναι, με το Real. Κάτσε, λες με το. Θύμισε με τον Real αγώνα. City. Που είχε μεγάλο προβάδισμα η City. Α, ναι, και στο 90. Ναι, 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 ναι. Ροντρίγκο και Μπενζεμά καθάρισαν τη φάση. Ο οποίος Μπενζεμά, εντάξει, γενικά παραμένει να είναι καλός αρκετά. Απλά κι αυτός μόνος του δεν μπορεί. Βέβαια δεν είναι μόνος του, έχει κι άλλους εκεί πέρα. Έχει το Βινίσιο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Βινίσιος. Ο Βινίσιος γενικά έχει πολλά να δώσει, αλλά η Real νομίζω μπάζει λίγο και αμυντικά ίσως. Δεν ξέρω. Πολλές φορές δεν φέρνει τα αποτελέσματα που θα ήθελε. Σίγουρα. Το 4-2 με τη Χιρόνα την Τετάρτη. Στη Λα Λίγκα δεν πηγαίνει. Στη Λα Λίγκα ήταν δεύτερη μέχρι πριν ένα διάστημα. Τώρα δεν ξέρω αν έχει κατέβει τρίτη με την Ατλέτικο. Ναι, νομίζω ότι ήταν μεταξύ τους λίγο. Έχει ένα βαθμό πάνω κάτω 15 βαθμούς διαφορά από την Μπαρσελόνα που είναι πρώτη. Ναι. Εντάξει, η Bayern ψηλά απογοήτευσε. Ναι, η Bayern πιστεύω έπαιζε πολύ αγχωμένα. Και έκανε και πολλά λάθη ο Upamecano. Δηλαδή όλα τα γκολ ήρθαν από τον Upamecano. Αυτό ναι, μου το είχες πει. Ήθελες να το πεις. Ήθελα να το πω. Τι πράγμα είναι αυτό. Ναι, αυτός η αλήθεια είναι. Έκανε διάφορα. Αλλά η Bayern περίμενε κάτι καλύτερο. Δηλαδή τα τελευταία χρόνια πήγαινε αρκετά καλά. Ισχύει. Ενδεχομένως να έχει επηρεάσει λίγο και το γεγονός με τον Σανέ και τον Μανέ. Α, ναι, ναι, ναι. Που τσακώθηκαν. Όπου και αυτό ήταν λίγο χοντρό, η αλήθεια είναι. Ήταν άσχημο ο Μανέ να τώρα. Να γίνεται αυτό το πράγμα. Στα αποθητήρια έχει γίνει μετά τον αγώνα. Δηλαδή αυτό είναι λίγο. Ο Μανέ έδωσε μπουνιά στο Σανέ. Ναι, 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 ναι. Αυτό είναι λίγο χοντρό, η αλήθεια είναι τώρα να γίνει. Και νομίζω ότι τιμωρήθηκε και από την Bayern, έτσι. Ναι, νομίζω το καλοκαίρι φεύγει ο Μανέ. Νομίζω ότι του βάλανε και κάποιο πρόστιμο. Μπορεί, μπορεί. Και σίγουρα αυτό επηρέασε μια ομάδα που έχει κιόλας ένα πρώτο αγώνα 3-0 μέσα στην Αγγλία. Που εντάξει, 1-1 το έφερε. Δηλαδή εντάξει. Κάτι έκανε και εκεί. Αλλά εντάξει. Ναι, αλλά η City δεν νοιάζονταν εκεί ιδιαίτερα. Η City είχε ένα 3-0 στο πρώτο ναι, αγώνα. Δηλαδή, που σου λέει τώρα εντάξει, πήγαινε εκεί πέρα. Ξεκάθαρα, ας πούμε, είχε περάσει. Αν και εντάξει, οι Γερμανοί, τους Γερμανούς ποτέ δεν μπορεί να τους. Παίζουν σκληρά κι αυτοί και δυνατά, αλλά δεν ξέρω. Άμα έχεις και τέτοια ατμόσφαιρα γενικά μεταξύ των παικτών, είναι λίγο περίεργο. Ισχύει, ισχύει. Δεν ξέρεις πώς μπορούν να αποδώσουν. Και τώρα ουσιαστικά έχουμε τα ημιτελικά, που όπως είπα πριν, Real με τη Manchester City και Milan Inter, τα οποία θα είναι 9 Μαΐου και 10 Μαΐου. Νομίζω 10 η ώρα θα είναι και τα δύο παιχνίδια. Και μετά να δούμε ο τελικός. Που πιστεύω θα έχει πολύ ενδιαφέρον φέτος. Αλλά μάλλον γέρνει προς τη City. Τι βλέπεις τελικό και τι θες τελικό. Θα ήθελα πολύ γενικά να πάει η Μίλαν και θα ήθελα πολύ και να το πάρει. Δηλαδή, πραγματικά θα το ήθελα.
Γιατί έχει καιρό να πάει και να κάνει έτσι καλή πορεία. Το πιστεύουν αυτό πάντως, ότι η Μίλαν είναι ικανή για κατάκτηση. Ξέρεις τι, εγώ αν και το θέλω δεν το πιστεύω. Δηλαδή δεν νομίζω ότι θα μπορέσει. Ναι. Δεν είναι τόσο καλή όσο είναι, ας πούμε, οι άλλες ομάδες. Δηλαδή η City θεωρώ ότι άνετα άμα έπαιζε με Μίλαν την κερδίζει. Καλά, εκτός και άμα την πετύχει η Μίλαν σε κάποια κακή μέρα, μα είναι πολύ κουρασμένη με το πρωτάθλημα ή με κάτι τέτοιο, ρε παιδί μου. Εγώ πιστεύω ότι νικητής του Champions League θα είναι ένας από τον αγώνα Real City. Και εγώ βασικά, αλλά δεν πιστεύω ότι... Θεωρώ πως μάλλον η City θα το πάρει φέτος. Δηλαδή είναι λίγο μονόδρομος, αλλά μη λέω και μεγάλες κουβέντες. Ο Χάλαντ εκεί πέρα, είναι αυτός, τι κάνει αυτός. Θεός είναι αυτός ο άνθρωπος. Έχασε, αν και είχε χάσει πέναλτι στον αγώνα. Έβαλε μετά γκολ. Και είχε χάσει και τα τέτ. Ναι, όπου εντάξει, δηλαδή πόσες φορές θα το κάνει. Μία-δύο. Μετά τρίτη δεν έχει. Η τρίτη είναι γκολ. Πάντως γενικά, αυτό που παρατηρώ με το Champions League είναι ότι έχει λίγο πιο πολλές εκπλήξεις τα τελευταία χρόνια. Ας πούμε, είχαμε πριν δύο χρόνια που είχε πάει η Chelsea και το είχε πάρει. Το είχε πάρει η Chelsea. Τότε με τον κορονοϊό ήταν κιόλας. Ναι. Το 2021. Εντάξει, βέβαια. Πέρσι ήταν το κλασικό, πήρε η Real, ας πούμε, σε τελικό Real Liverpool. Που... Real Liverpool. Έχουμε ξαναδεί τέτοιο τελικό πρόσφατα, νομίζω το 18 ήταν. Mm-hmm. Και η Liverpool πεσμένη. Η Liverpool αποκλείστηκε πολύ βαριά από την Real. Ναι, είχε. Κέρδιζε με 2-0 στο Anfield. Και έφαγε 5. Και έφαγε 5 μετά. Ναι. Και μετά, εντάξει, Real, κλασικά χαλαρά στη Μαδρίτη, 1-0. Και αυτό ήταν βαρύνο. Είχε βάλει 2 ο Vinicius, 1 ο Μιλτάο και 2 ο Μπενζεμά. Mm-hmm. Ο οποίος Μπενζεμά παραμένει, ας πούμε, από σκόρερ και τέτοιος, νομίζω. Είναι καλό υπέρδυση μπάλα πέρσι. Στο Champions League, βέβαια, δεν θυμάμαι ποιος είναι πρώτος σκόρερ αυτή τη στιγμή. Στο Champions League. Στο τωρινό. Μπορεί να είναι, ναι, και ο Χάλαντ, η αλήθεια είναι. Αν και δεν το έχω, δεν θυμάμαι. Πάντως, ναι, έχει αρκετό ενδιαφέρον. Κατά τα άλλα, εντάξει, το Ίντερ Μπενφίκα, αν εξαιρέσει το δεύτερο αγώνα που ήταν φοβερός και με τα γκολ και με το αποτέλεσμα, έτσι όπως ήρθε 6 γκολ, ας πούμε, συνολικά. Ναι. Γενικά ήταν ψιλοβαρετός ο πρώτος, νομίζω. Και η Μπενφίκα έκπληξε να φτάσει εδώ, έτσι. Εντάξει, η Μπενφίκα όμως δεν είναι λίγο καλύτερη, ρε παιδί μου, τα τελευταία δύο χρόνια. Όχι τα τελευταία δύο χρόνια, γενικά τα τελευταία, ρε παιδί μου, χρόνια. Έχει ανέβει. Έχει αρχίσει να κάνει καλύτερες πορείες. Ναι, αλλά όταν είδα ότι είχε περάσει ο Μίλους, λέω δεν θα πάει τόσο μακριά. Εντάξει. Δεν πιστεύω ότι για μια ομάδα σαν την Μπενφίκα. Στου 8 έφτασε, μετά αποκλείστηκε. Εντάξει. Εντάξει. Δεν είναι ότι έφτασε, παιδί μου, και ημιτελικό. Ναι, βρε παιδί μου, απλά τώρα όταν έχεις μια... θα είχε αντίπαλο Bayern City, Inter, Chelsea ή Real. Δηλαδή μία από αυτές. Άρα δεν ξέρω άμα πώς θα μπορούσε να προχωρήσει πέρα από αυτό. Ναι. Με την εμφάνιση που έκανε, ενδεχομένως η Chelsea θα ήταν πιο εύκολη. Ναι, τώρα τι να σου πω. Η Chelsea γενικά δεν μου άρεσε καθόλου, αν και γενικά ως ομάδα την υποστηρίζω, δεν μου άρεσε καθόλου μα καθόλου. Και έχει με υπάρχει. Κάνει και φοβερή έκπληξη ότι έχει κάνει και τόσες μεταγραφές και δεν κάνει απολύτως τίποτα. Και χθες έχασε από τη Brentford. Ναι, δηλαδή από και στην Αγγλία και πουθενά, ναι, δεν κάνει απολύτως τίποτα. Γι' αυτό είναι άσχημο. Και κάπου διάβαζα ότι άμα έρθουν έτσι τα πράγματα, δεν αποκλείεται τώρα με ένα τρελό σενάριο να είναι και μέσα στις ομάδες οι οποίες θα κατέβουν κατηγορία. Όχι, εντάξει. Η Chelsea δεν κατεβαίνει με την καμία. Καλά, δύσκολο, πολύ δύσκολο, με τρελό σενάριο, αν αλλά χάλια, είναι πιθανό, είναι πιθανό. Αυτό είχα πάει, διαβάσει ποια κάπου. Ποια είναι φέτος στην Premier League η οποία πάει πάρα πολύ χάλια, η οποία κινδυνεύει να πέσει από τις πιο καλές, παιδί μου, όχι η Everton, ποια ήταν. Η Everton. Ναι, η οποία και εκείνη, δηλαδή, είναι μια ιστορική ομάδα η οποία πάει να πέσει. Ισχύει η Everton γενικά τα τελευταία χρόνια. Είχε κάνει κάποιες μεταγραφές πολύ... μεγάλες που είχαν κάνει εντύπωση, αλλά κατά καιρούς, δηλαδή, ναι,
Σήμερα παίζει με τη Newcastle. Παραμένει πρώτη η Arsenal, αλλά είναι στους δύο πόντους η διαφορά, μετά τη χθεσινή ήττα δηλαδή. Η Arsenal γενικά είναι και νομίζω κανείς δεν την υπολόγιζε. Ισχύει. Δεν έχει αρχίσει να ανεβαίνει. Έχει πάρει και τον Γκαμπριέλ Χεσούς. Ναι, η οποία ήταν. Τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ ρε παιδί μου αδιάφορη ομάδα. Δεν είναι ότι πήγαινε. Όχι χαλιά, πήγαινε ρε παιδί μου άσχημα. Ναι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι έκανε κάτι τρομερό. Και τον Ζορζίνιο από την Τζέλσι, τον Μέσο. Πολύ ναι. Καλό κι αυτό. Ο Ιταλό. Η Everton είναι προτελευταία με 28 βαθμούς και τελευταία η Southampton. Οι οποίες μάλλον αυτές πάνε για να πέσουν. Ναι. Και η Leicester. Η Leicester που είχε πάρει και το πρωτάθλημα στην Premier League, ξέρω εγώ, ως έκπληξη. Ναι, το 2017 αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω, ναι. Είχε και τον Καντέ, είχε και τον Βάρντι. Είχε τέλος πάντων, παιδί μου. Πέρα από αυτό, έκανε μια πολύ καλή πορεία. Το πήρε έτσι μια ομάδα η οποία ήταν έκπληξη για όλους. Και τώρα, μετά από λίγα χρόνια, πάει να πέσει. Αλλά ναι, από το Champions League γενικά αυτά είναι λίγο πολύ τα όσα νέα υπάρχουν. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Από παίκτες, ο Χάλαντ είναι αυτός ο οποίος, παιδί μου, για τη City κάνει τη διαφορά. Χάλαντ, Βινίσιους και Ροντρίγκο βασικά είναι οι νέαροι. Ναι, νομίζω από, ρε παιδί μου, ναι, στο λες γενικά, ναι, από όλες τις ομάδες οι οποίες... Ναι, που κάνει την εντύπωση μεγάλη. Από τις Ιταλικές δεν θα λέγω ότι κάποιος κάνει την τραγική διαφορά, ρε παιδί μου, που έχει κάνει, που έχει κάνει μπαμ. Από αυτές που έχουν μείνει, ο Λεάο είναι καλός της Μίλαν ο Πορτογάλος. Για τις Ιταλικές λέω, αυτές που είναι τώρα, ας πούμε, Inter, που είναι Μίλαν Ίντερ. Και πιο πριν, όταν ήταν και η Νάπολη, ο Κβαραξέλια και ο Γεωργιανός, ναι. Και ο Όσιμεν. Οι δύο επιθετικοί. Καλά, ναι. Ο οποίος τώρα, ο Όσιμεν, τι είναι ακόμα, τι έχει γίνει με αυτό, δεν το θυμάμαι καθόλου. Δεν έχει γίνει κάτι, παίζει, καλά πάει. Α, γιατί και αυτός γενικά... Το θυμόμαι ότι είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Πολύ καλός. Είχα... Και η Μίλαν πάει για πρωτάθλημα. Έχει μια τεράστια διαφορά με τη Λάτσιο που είναι δεύτερη. Η Μίλαν γενικά έχει κάνει πολύ καλά πράγματα τα τελευταία δύο χρόνια και μου αρέσει πολύ αυτό. Έχει αρχίσει έτσι να. Η Μίλαν. Ναι, για τη Μίλαν λέω. Εγώ για την Νάπολη σου λέγα. Εγώ λέω για τη Μίλαν. Ο καθένας. Ο καθένας με τον πόρο. Το δικό του. Ναι, περιμένω με τα πρωταθλήματα και με αυτά. Πήρε πέρσι πρωτάθλημα η Μίλαν. Ναι, δηλαδή γι' αυτό το λέω ότι. Έχει το Ζιρού. Έχει αρχίσει να κάνει. Εντάξει, ο Ζιρού. Εντάξει, μεγάλο, αλλά η κλάση του είναι. Εντάξει, ναι, οκ. Okay. Απλά χαίρομαι, ρε παιδί μου, που αρχίζει να κάνει πάλι ένα μεγάλο. Πώς να το πω. Κάνει μια καλή πορεία πλέον. Ναι. Ενώ είχε πέσει και εκείνη πάρα πολύ. Έχει. Ναι, η Μίλαν τώρα λες. Ναι, ναι, ναι. Έχει και το Ζλάταν. Τον Ιμπραϊμοβίτς, ο οποίος εντάξει, τον έχει λίγο διακοσμητικό. Και αυτός είναι ένας λόγος τον οποίο θα ήθελα πολύ να το πάρει η Μίλαν, ξέρω, για να πάρει και εκείνος ένα Champions League. Ναι. Είναι κρίμα να μην έχει. Δεν παίζει βέβαια. Εντάξει, θα το ναι. Πάρει χωρίς να παίζει. Θα, αλλά... θα το πάρει στα χαρτιά, ας πούμε. Εντύπωση μου έκανε, δηλαδή που στην αρχή του Champions League, πριν καν αρχίσει διοργάνωση, λέω είναι φαβορί φέτος, δεν γίνεται. Η Παρή γενικά. Όχι, η Παρή, εγώ και να σου πω κάτι γενικά, δεν τη συμπαθώ καθόλου ως ομάδα. Ούτε εγώ τη συμπαθώ, αλλά εντάξει, αγαπάμε Παρή λόγω Μέση. Δηλαδή, ρε φίλε, η Παρή πάντα βάζει λεφτά, ξέρω εγώ, για να πάρει παίκτες, να πάρει και καλά Champions League και πάντα χάνει στην αρχή σχετικά, ή στους 16. Από την Bayern αποκλείστηκε. Δηλαδή, η οποία Bayern και όλα το πάμε και πριν δεν είναι και στα καλύτερά της, ας πούμε, φέτος, στα top της. Δηλαδή... Δεν το έχει βρει η Παρή καθόλου με το Champions League. Και σκέψεις πόσα λεφτά έχει ξοδέψει η Παρή Saint-Germain σε παίκτες. Όχι μόνο φέτος, την τελευταία δεκαετία για να αγοράζει παίκτες. Μέση. Σκέψου, πούμε, άμα βάλεις. Πιο παλιά Neymar, Mbappé. Ναι, δηλαδή, σκέψου όλους αυτούς. Πόσα έχει δώσει. Είναι ονόματα τεράστια. Και για άλλους παίκτες που έχει. Η Παρή είναι το αντίθετο από τη Real. Δεν το έχει βρει καθόλου με το Champions League. Ενώ η Real πάντα θα πάει μακριά. Πάντα θα τα πάει καλά. Ναι, η Real είναι η ομάδα η οποία πάντα, ρε παιδί μου, θα πάει μακριά στο Champions League και θα κάνει έτσι μια αξιόλογη πορεία. Ενώ η Παρή. Δηλαδή λες, φέτος δεν γίνεται, ρε παιδί μου, ξανά η Real. πάλι και πάλι είναι καλά. Ενώ η Παρή, λες πάλι το ίδιο. Δεν γίνεται πάλι να κοπεί. Ναι, και πάλι. Δηλαδή, και πάλι αυτό κόβεται. Είναι ότι πάντα, ρε παιδί μου, με την Παρή θα λένε ότι θα το πάρει, θα το πάρει, θα το πάρει. Ποτέ δεν το παίρνει. Ποτέ δεν μπορεί να καταφέρει να το πάρει.
Όπως εντάξει, αυτό λίγο αναμενόμενο. City Λειψία 7-0. Εντάξει. Στον, τώρα για τους 16 μιλάμε. Στο γύρο των 16. Εντάξει, στο γύρο των 16 δεν νομίζω να δυσκολευόταν και ιδιαίτερα. Καλά, εντυπωσιακό σκορ μέσα στην Αγγλία κιόλας, αλλά ένα 7-0 είναι ένα 7-0. Εντάξει, ναι ρε παιδί μου, αλλά η City με την πορεία που κάνει, εύκολο της είναι νομίζω. Ισχύει. Όπως και η Μπενφίκα με την Club Brugge στον γύρο των 16-5-1 είχε έρθει. Επίσης και τελείως πληροφοριακά, μετά οι δεύτεροι αγώνες που είπαμε για τα ημιτελικά είναι Inter Milan το 16 Μαΐου και Manchester City Real μετά 17 Μαΐου. Γενικά αρκετά το διάστημα είναι μεγάλο ρε παιδί μου, με το οποίο, στο οποίο θα παίξουν. Αρκετά μεγάλο. Είναι μια εβδομάδα, μια μισή κάπου εκεί. Είναι νομίζω ότι μεθεπόμενη εβδομάδα παίζουν οι πρώτοι αγώνες. Α, εννοείς το κενό και από τώρα, μέχρι και να από παίξουν. Τώρα, ναι. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, στο Champions League είχαμε και την διακοπή για το Μουντιάλ που ενδεχομένως εντάξει, να που ήταν γι' αυτό επηρέασε. Δηλαδή, σίγουρα επηρέασε, δύο ομάδες σίγουρα επηρέασε τους παίκτες. Σίγουρα. Δηλαδή, και από κούραση και από τέτοια ναι, που δηλαδή, σίγουρα επηρέασε πολλούς παίκτες. Γιατί τώρα οι βασικοί παίκτες του Μουντιάλ ήταν οι βασικοί του Champions League. Ναι. Αλλά ναι, για το Champions League σχετικά αυτά. Τώρα θα μιλήσουμε για Europa League και για το Conference. Θα πούμε έτσι μερικά πράγματα. Εντάξει, στο Europa έχουμε κάποιους αγώνες που θα μπορούσαν να ήταν Champions League θα θεωρητικά, να αλλά είναι για Europa. Εγώ το πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια ενδεχομένως το Europa League να έχει, ανέβει να λίγο. Έχει λίγο περισσότερο ενδιαφέρον ναι, ναι, ναι. από το Champions League. Αυτό ισχύει, αυτό ισχύει. Αλλά θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα εδώ πέρα και να έρθουμε μετά. 2-3 λεπτά. Να... Και... ναι, και μετά μιλάμε πάλι για το Europa και όλα αυτά που είπαμε. We'll be right back.
Λοιπόν, επιστρέψαμε και πάλι να μιλήσουμε τώρα για το Europa. Στο Europa League έχουμε τους εξής αγώνες τώρα για τα ημιτελικά. Είναι Ρώμα Leverkusen και Juventus Sevilla. Παίζουν 11 Μαΐου. 11 Μαΐου και οι δύο στις 10 η ώρα. Ναι. Ταυτόχρονα δηλαδή. Και μετά πάλι 18 Μαΐου αντίστοιχα. Sevilla Juventus και Leverkusen Ρώμα. Όπως 11 Μαΐου, θα το πούμε και πιο μετά βέβαια, 11 Μαΐου πάλι 10 η ώρα, έχουμε και τους αγώνες του Conference. Ναι, εντάξει, την ίδια μέρα νομίζω παίζουν. Ίδια μέρα, ίδια ώρα. Ναι, ναι. Απλά εντάξει, το Europa League είναι πιο σημαντικό, ας πούμε, για το, από το Conference. Το Conference δεν έχει τόσες πρωτοκλασσάτες ομάδες, ας πούμε. Ενώ στο Europa έχει... έχει αγώνες, είναι αυτό που είπα πριν, έχει αγώνες οι οποίοι θα μπορούσαν να ήταν και Champions League. Εντάξει, το Juventus Sevilla ίσως, το Roma Leverkusen. Το Roma Leverkusen ενδεχομένως ήταν προηγούμενα χρόνια, ναι, πιο πιθανό. Δηλαδή προηγούμενης δεκαετίας αγώνα Champions League. Είναι αγώνας για Europa, ρε παιδί μου. Δηλαδή... πλέον ναι. Αλλά θα μπορούσε να ήταν και Champions League. Πιο παλιά, ξέρω εγώ, 2010, ας πούμε. Εντάξει, ναι. Θα μπορούσε να ήταν τέτοιος αγώνας. Τώρα, αυτοί, στους αγώνες οι οποίοι προηγήθηκαν για να φτάσουν εκεί πέρα, ήταν ως εξής. Είχε παίξει η Feyenoord με τη Ρώμα, την οποία την κέρδισε 1-0. Juventus Sporting 1-0 επίσης. Manchester United Sevilla 2-2. Και πώς το λένε. Ένα λεπτό, γιατί και εδώ πέρα έχει ψιλοκολλήσει. Μετά είχε παίξει η Ρώμα με τη Feyenoord, την κέρδισε 4-1. Στη Ρώμη. Ναι, στο εντός της. Μετά η Leverkusen επίσης κέρδισε 1-4. Η Sevilla κέρδισε 3-0 τη United. Και Sporting Juventus είχε έρθει 1-1. Και έχουμε αυτές τις ομάδες τις οποίες έχουμε. Εντυπωσιακό σκορ το 3-0 τη Sevilla στην United, έτσι. Εντάξει. Και η Leverkusen θεωρητικά το 1-4 είναι εντυπωσιακό, αλλά δεν ήταν κόντρα σε κάποιον. Ήταν κόντρα στη Feyenoord όμως. Καλή Feyenoord. Η Ρώμα κέρδισε τη Feyenoord. Ναι, ήταν απέναντι στη Feyenoord. Ναι, δηλαδή η Ρώμα, είχε την. Δεν διαφωνώ καθόλου, γιατί η Ρώμα ήταν καλό αγώνα. Ενώ για τη Leverkusen. Η Leverkusen που κέρδισε 1-4, ας πούμε. Α, για τη Leverkusen. Ναι, ναι, για τη Leverkusen. Και αυτή είχε την Union, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν ήταν, ρε παιδί μου, ότι ήταν εκεί καμιά ομάδα μαδάρα. Σχετικά άνετα την κέρδισε. Εντάξει, και πού θα σε Ιούνιο. Ναι, δηλαδή. Όσοι εκεί πέρα στο Europa League. Έκλεισε η Leverkusen, νομίζω καλό είναι. Κάτι είναι και αυτό. Ναι, δηλαδή από το τίποτα. Και εντάξει, η Ρώμα όμως το να κερδίσει 4-1 τη Feyenoord είναι αρκετά καλό. Έτσι. Ναι. Και η Feyenoord. Εντάξει, έφτασε μέχρι εκεί, το πάλεψε, αλλά. Κάτι κάνει τα τελευταία χρόνια στην Ευρώπη. Εντάξει, όμως η Feyenoord δεν είναι ότι ξεχωρίζει κάπου. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι έχει φτάσει σε. Έχει πάρει κανένα. Όχι, κανένα. Έχει φτάσει, ρε παιδί μου, σε μη τελικά σε κάτι τέτοιο τα τελευταία χρόνια. Σε ρωτάω γιατί δεν θυμάμαι, άμα θυμάσαι. Αν δεν κάνω λάθος, είχε φτάσει πέρσι. Αν όχι τελικό, ημιτελικό conference. Α, μπορεί, ναι, μπορεί. Εντάξει, επίσης η Manchester United, η οποία, ρε παιδί μου, είχε αποκλείσει και την. Στο Europa League. Είχε παίξει με την Μπαρσελόνα, δεν είχε παίξει. Είχε παίξει με την Μπαρσελόνα και την. Πολύ συναχωρήθηκα. Βέβαια, εσύ και η United νομίζω συμπαθείς. Συμπαθώ United, συμπαθώ Μπαρσελόνα, αλλά Μπαρσελόνα. Η Feyenoord, α πούμε, για να φτάσει και είχε παίξει με τη Σακτάρ και την κέρδισε 7-1. Ποια? Με τη Σακτάρ. Ποια ομάδα? Η Feyenoord. Α. Δηλαδή που έφτασε μέχρι. Ναι, πέρα. Ναι, ναι. Αλλά ναι, η Manchester, η οποία κιόλας δεν πέρασε, δεν το περίμενα, γιατί είχε κάνει αρκετά καλή πορεία φέτος, αν και δεν τη συμπαθώ γενικά ως ομάδα. Εντάξει. Κάνει πολύ καλή πορεία. Και κοίτα, και στην Premier League. Τη United την έφαγε ο Maguire. Ναι, ισχύει αυτό. Όπως έφαγε την Bayern, όπου είμαι κανό. Πάντως ναι, για τον Maguire αυτό πράγμα ισχύει, ότι έχει κάνει... άπειρα λάθη και πολύ σημαντικά. Παίζει κατά της ομάδας. Και πολύ σημαντικά κιόλας, έτσι. Δηλαδή να παίζεις με την ομάδα σου σε ένα σημαντικό αγώνα και να κάνεις. Τι είχε κάνει πριν λίγες μέρες που. Με τη Σεβίλη. Με τη Σεβίλη. Το 1-0 ήταν που το έβαλε. Που έδωσε την μπάλα. Ο Ελνεσίρι. Βέβαια, ο Μαροκινός. Εκεί πέρα ευθυνόταν πολύ και ο τερματοφύλακα στη συγκεκριμένη φάση. Αλλά και ο Μαγκουάιρ. Και γενικά ο Μαγκουάιρ δεν παίζει καμιά καλή άμυνα τελευταία δύο χρόνια που τον βλέπουμε. Δεν παίζει, α πούμε, καλή άμυνα. Μόνο άντε καμιά φορά να κάνει κάτι καλό.
Ο Μαγκουάιρ έδωσε πάσα στον, έδωσε πάσα στο, βέβαια, στον αντίπαλο επιθετικό. Την πήρε, βγήκε για τα τέτ 1-0. Βέβαια, συγκεκριμένη φάση ευθυνόταν και ο τερματοφύλακας αρκετά. Δηλαδή, του έδωσε την πάσα σε μια φάση που ήταν δύσκολη. Δηλαδή, είχε διάφορους αντιπάλους πάνω του. Δηλαδή, ναι, ρε, σε απλά είχε και. Ήταν νομίζω μεγαλύτερη ευθύνη του τερματοφύλακα από του Μαγκουάιρ. Γιατί του έδωσε μια φάση εκεί πέρα. Ήταν δύσκολη θέση του Μαγκουάιρ, αλλά. Και ο Μαγκουάιρ υποπίεση είχε να βγάλει την μπάλα αλλού. Μπορούσε να βγάλει τον κίνδυνο από την άμυνα της United. Ενδεχομένως ναι, αλλά. Αλλά είναι ο Μαγκουάιρ. Ναι, και αυτό δηλαδή. Νομίζω. Υπερβολικά υπερεκτιμημένος. Εννοείται. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Μέχρι τώρα σε Manchester United. Σε κάποια παιχνίδια ο Μαγκουάιρ ήταν αρχηγός του Ρονάλντο. Ναι, ισχύει αυτό. Εντάξει, ο τελικός ο οποίος νομίζω του Europa θα είναι γύρω στις 31 Μαΐου. Πού θα είναι φέτος? Πού θα είναι φέτος? Δεν θυμάμαι καθόλου, έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Champions League θα είναι σίγουρα σε Κωνσταντινούπολη. Ναι, αυτό το θυμάμαι. Που δεν το αναφέραμε πριν και καλό να το αναφέρουμε τώρα. Έλαντε. Ναι, έχει κολλήσει στο μυαλό μου. Και τώρα σχετικά με τους άλλους αγώνες που έχουν με το... Conference, να δούμε λίγο γιατί. Και η Juventus, δεν έχει σχολιάσει με καθόλου τη Juventus. Α, ναι, αυτό σωστό. Γενικά η Juventus φέτος και τα τελευταία δύο χρόνια κάνει κακή σεζόν, νομίζω. Η Juventus ισχύει. Δηλαδή έχει απογοητεύσει πάρα πολύ κόσμο. Είναι μια ομάδα από εκεί που ακουγόταν κάθε χρόνο και λες: Ω, Γιουβέντζο, Γιουβέντζο. Μια περίοδο που έπαιρνε. Τίποτα. Αρχικά στο Ιταλικό πρωτάθλημα υπήρχε μια περίοδο που έπαιρνε συνέχεια το πρωτάθλημα εκείνη. Μονοπόλιο. Και Champions League πολύ μακριά. Ναι, και είχε πάρει. Και είχε φτάσει και. Και τελικό είχε φτάσει με τη Γιουβέντζο που είχε κάνει 4-1. Ναι. Και... Το 16-17. Κάπου εκεί. Ήταν ο τελικό πριν το. Λίβερπουλ. Ρεάλ Λίβερπουλ. Το 17 ναι, πρέπει να ήταν. Ναι. Όχι, νομίζω ότι η Real Liverpool πρέπει να είχαν πάει το 18. Το 18, το 17 ήταν το Real Liverpool. Που ήταν ο Κάριους που είχε κάνει. Έχει μείνει στην ιστορία αυτό τελικό. Ναι, που είχε κάνει αυτά τα λάθη και το έχασαν. Και το πήρε πάλι η Real. Τώρα σε. Πήρε Champions League. Τώρα σε τι έχει να κάνει με το Conference. Εκεί έχουμε West Ham. Η οποία παίζει με την AZ Alkmaar, τη λέω σωστά. Ναι, και μετά έχουμε Φιωρεντίνα Βασιλεία. Αυτοί παίζουν 11 Μαΐου επίσης, που το είπαμε πριν. 11 Μαΐου, 10 η ώρα, όλα αυτά. Ναι, που είναι όπως το Europa. Ναι, γενικά σε αυτό, δηλαδή ρε παιδί μου, ίδιες μέρες, ίδιες ώρες, είναι λίγο στο, όπως έχουν κάνει το conference, γιατί πιστεύω ότι το έχουν κάνει έτσι ώστε να είναι μέρος του Europa. Δηλαδή, είναι δύο διοργανώσεις διαφορετικές, αλλά είναι. Το έχουν κάνει νομίζω και καλά για να βοηθούνται λίγο και οι ομάδες που είναι πιο. Οι πιο μικρές, ρε παιδί. Ναι, ρε παιδί μου, για να παίζουν. Τύπου κάποιο... Βασιλεία, τύπου Φιωρεντίνα. Ναι, δηλαδή. Όπου εντάξει, πέρσι το είχε πάρει η Ρώμα. Κόντρα στη Φέγενορντ, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα μου ήρθε. Πρέπει να ήταν Ρώμα Φέγενορντ ο τελικός. Νομίζω, ναι, νομίζω να έχει δίκιο σε αυτό. Ρώμα Φέγενορντ και το πήρε η Ρώμα. Η Ρώμα. Είναι η πρώτη ομάδα που κατέκτησε τη διοργάνωση αυτή στην ιστορία. Στην ιστορία, ναι. Καινούρια διοργάνωση, πρώτη νικήτρια. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια κάνει κάτι καλύτερο, αλλά ποτέ δεν είναι και αυτή μια ομάδα που ξεχώρισε. Δεν ήταν σαν τη Γιουβέντους, ας πούμε. Ή σαν την Νάπολη, η οποία Νάπολη νομίζω μετά τη Γιουβέντους ήταν η δεύτερη καλύτερη ιταλική ομάδα σε ό,τι έχει να κάνει με ευρωπαϊκές διοργανώσεις και άλλα τέτοια. Ναι, εντάξει. Ίντερ, θα έλεγα, στην Ευρώπη. Η Ίντερ νομίζω ότι τελευταία έτσι 3 χρόνια έχει αρχίσει να κάνει βήματα για να αρχίσει να παίρνει τα πάνω της. Ναι, η Γιουβέντους είχε και κάτι θεματάκια που της είχαν μειώσει 15 βαθμούς στο πρωτάθλημα. Στο conference θα είχε πολύ γούστο να πάει West Ham με καμιά βασιλεία τελικό. Γιατί και οι δύο ομάδες δεν είναι ότι παίζουν σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Θα έχει αρκετή αγωνία, έτσι, suspense. Εγώ βλέπω Φιωρεντίνα West Ham. Και εγώ κάτι τέτοιο πιστεύω, αλλά θα ήθελα και η Βασιλεία, ας πούμε, να πάει. Και ο τελικός του conference θα είναι, νομίζω, 7 Ιουνίου. Βράδυ. Τώρα θα δούμε
Εκεί πάλι δεν θυμάμαι πού ακριβώς είναι. Θα το πούμε αυτό σε επόμενες εκπομπές. Και εννοείται το καλοκαίρι, που θα είναι 16 Αυγούστου το 23, θα είναι το Super Cup. Ναι, το οποίο να δούμε εκεί πέρα πώς θα είναι. Νικήτρια Champions League, νικήτρια Europa League. Θα είναι πώς θα είναι. Θα δούμε εκεί πώς θα είναι και εκεί πέρα. Ελπίζουμε βασικά να δούμε και καλό ποδόσφαιρο. City Juventus. Αυτό πιστεύεις. Αυτό πιστεύω. Αυτό είναι ένα ωραίο αγώνα. Ωραίο, εντυπωσιακό. Αυτό είναι και το πιο πιθανό. Άμα κάτσει και δει, παιδί μου, πώς παίζουν. Βέβαια, τα φαβορί είναι αυτά. Η Σεβίλη έχει μια τρελή πορεία στο Europa League. Έτσι. Είναι η Real, η αντίστοιχη Real του Europa. Γιατί, τώρα για ποια λες. Τη Σεβίλη. Α. Ναι, αυτό ισχύει. Έχει πολλές κατακτήσεις που και πρόσφατα το είχε πάρει. Νομίζω 2 χρόνια πριν το είχε πάρει. Ναι, αυτό ισχύει. Πάντως, δεν ξέρω να δούμε τι καλό ποδόσφαιρο, αλλά εντάξει, τώρα τα φαβορί να το πάρουν δεν θα μ' άρεσε. Θα ήθελα να το πάρει μια ομάδα έτσι πιο. Να κάνει την διαφορά. Θα μ' άρεσε να παίξει η Μίλαν. Δεν θα ωραία να παίξει η Super Cup εκεί πέρα η Μίλαν με τη Juventus. Τώρα δηλαδή λες έμεσα ότι θα το πάρει η Μίλαν τη Champions League. Αυτό θέλω, αλλά δεν πιστεύω ότι θα γίνει. Δεν θα ήθελα τα φαβορί να το πάρουν πάλι. Δηλαδή εντάξει, έχουμε εισάξει τα τελευταία χρόνια η Real, ας πούμε, να το παίρνει συνέχεια. Τώρα θα πω κάτι που μπορεί να μην ακούσει πολύ ωραίο, αλλά. Εντάξει. Υποστηρίζω και την Μπαρτσελόνα, η αλήθεια είναι. Αλλά. Το Ρεάλ, η αλήθεια είναι, προτιμώ, αλλά. Αλλά τώρα πέρα από αυτό, δηλαδή. Πέρα από αυτό. Δεν θέλω να το πάρει Ρεάλ. Ας το πάρω οποιαδήποτε άλλη. Δεν το λες όμως με το. Δεν το λέω λόγω της. Μέσα σε εισαγωγικά αντιπάθειά μου προς τη Ρεάλ. Συμφωνώ, γιατί γενικά τα τελευταία χρόνια δεν είναι να πεις ότι ξεχωρίζουν γιατί κάνουν και κάτι. Τρομερό. Εντάξει, είχα τον Μπεντζεμά, ο οποίος πέρσι είχε κάνει φοβερή σεζόν. Οκ, το δέχομαι. Αλλά. Ας πούμε, θα μου άρεσε πολύ να το πάρει μια Μίλαν, ρε παιδί μου. Ακόμα και η Ίντερ, αν και δεν είναι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Υπάρχει μια μεγάλη αντιπαλότητα ανάμεσα στις δύο. Mm-hmm. Τώρα που λες αντιπαλότητα. Ενώ ανάμεσα στη Μίλαν και στην Ίντερ υπάρχει μεγάλη αντιπαλότητα. Αν είναι το ντέρμπι του Μιλάν. Θέλω να το πάρει η Μίλαν, αλλά απ' την άλλη δεν θα μου πειράζει να το πάρει και η Ίντερ. Αν και υποστηρίζω τη Μίλαν. Δηλαδή θα σου είμαι απόλυτα ειλικρινής και οι δύο ομάδες δεν μ' αρέσουν. Δηλαδή είναι καλές ομάδες, παίζουν ωραία. Το ευχαριστιέμαι να τις βλέπω. Εννοείς αλλά. Το θέμα ότι δεν τις προτιμάς, παιδί μου. Δεν τις συμπαθώ σαν ομάδες. Okay. Δηλαδή, άμα ήταν να περάσει μια Ιταλική, θα έλεγα την Νάπολη. Μ' αρέσει η Νάπολη πολύ. Τη συμπαθώ. Εντάξει, η Νάπολη εμένα μου είναι υψηλό αδιάφορη ως ομάδα, αλλά τι να σου πω. Η Νάπολη είναι ιστορικά συνδεδεμένη με τον Μαραντόνα. Ναι, εντάξει ρε παιδί μου. Τον Μαραντόνα απλά. Που πήγε να φύγει να πάει σε άλλη ομάδα, εντάξει. Που μεσουρανούσε και του πάει μαφία και του λέει θα μείνεις εδώ, θα πας πουθενά. Μιας και το ανέφερες αυτό, τώρα έχουμε χάσει πλέον και Μαραντόνα και Πελέ. Ναι, ισχύει. Είναι λίγο κρίμα αυτό το πράγμα να το σκεφτείς. Γενικά αυτοί οι οποίοι έγραψαν και φοβερή ιστορία στο ποδόσφαιρο χάθηκαν. Εντάξει, ο Πελέ είχε μεγαλώσει και πάρα πολύ. Είχε θέματα. Και θέματα υγείας. Όπως και ο Μαραντόνα πρέπει να έχει κάτι. Τουλάχιστον να σου πω κάτι, πρόλαβε το Μουντιάλ. Ναι, εντάξει, αυτό και είδε το Μέση κιόλας να σηκώνει το τρόπο. Είδε το Μέση που τον υποστήριζε κιόλας. Εντάξει, λογικό. Βέβαια, για εκείνον θα ήταν το ιδανικό να το έπαιρνε η Βραζιλία, έτσι. Εντάξει, εσύ, ναι, αλλά η Βραζιλία και εκείνη ως εθνική, ρε παιδί, ως ομάδα έχει πέσει. Ναι, εντάξει. Πάντως, ναι, λίγο πολύ αυτά ήταν τα όσα νέα υπάρχουν στο θέμα των ευρωπαϊκών διοργανώσεων, έτσι με το στο ποδόσφαιρο για Champions League Europa και το Conference. Να ξέρετε ότι η εκπομπή θα είναι 7 με 8 κάθε Πέμπτη. Mm-hmm. Θα είμαστε εδώ πέρα. Όπως είπαμε πριν, Hat-trick θα λέγεται εκπομπή. Τώρα δεν είχαμε το λογότυπο. Λίγο πολύ αυτά. Και εσύ θέλεις να προσθέσεις τίποτα άλλο. Αυτά είναι. Ελπίζουμε να δούμε ωραίο ποδόσφαιρο. Είναι και αυτό βασικά το σημαντικό. Να δούμε ανατροπές, να δούμε. Που μέχρι στιγμής δεν το είχαμε αυτό. Δηλαδή, καμιά ανατροπή μεγάλη πέρα από την Real με τη Liverpool. Κάνα θεαματικό γκολ. Δηλαδή, ναι, δηλαδή να δούμε κάθε λίγο έτσι. Αυτό. Ναι, ισχύει να δούμε έτσι κάτι διαφορετικό. Έτσι κάτι. Ισχύει. Αυτό. Κάθε Πέμπτη 7 με 8 εδώ πέρα. Να έχετε ένα ωραίο βράδυ και ένα καλό Σαββατοκύριακο. Αυτό. Σας αποχαιρετούμε. Γεια σας.